Ξέρετε πόσες φορές τις τελευταίες μέρες έχω σκεφτεί να δημιουργήσω να ξεκινήσω μάλλον στα πλαίσια που με επιτρέπετε, έτσι, και της νομιμότητας, μια τεράστια μονάδα παραγωγής κρέατος και επεξεργασίας γαλακτοκομικών προϊόντων. Θα σ' αφήνουμε την ποδιά που σαν τη δέσεις πίσω. Κοντά σε δω χασαπί μου, τώρα θα ξεψυχήσω. Είχε εγκατασταθεί έξω από τη Λάρισα με μια κτηνοτροφική μονάδα, είχε κατσίκες. Και μ' αρέσει κιόλας, να σας πω, και μ' αρέσει. Τσοπανάκος ήμουνα, άιτε τσοπανάκος ήμουνα, προβατάκια φύλαγα. Θα έχουμε φάκελο, επαρκεί ο χρόνος για να κάνουμε τον φάκελο εκείνο που θα μας βγάλει ασπροπρόσωπους, θα καταστήσει υποσχόμενη την υποψηφιότητά μας, να το πω απλά. Και το σημαντικότερο, έχουμε αντιπάλους. Τα 200 χρόνια του Κολοκοτρώνη, το 1821, την Τρίπολη, την ναυαρχία της Σαλαμίνος. Έχουμε την Καλαμάτα. Έχουμε τη Σύρο, έχουμε τη Λάρισα. Αυτούς δεν τους βλέπει. Τη Λάρισα την κοιτάμε για να γελάμε. Με την καλή έννοια. Δεν είναι αντίπαλος η Λάρισα. Η Λάρισα τι να προβάλλει, τον ποινιό. Έχει αρχαίο θέατρο, έχει αρχαίο θέατρο, έχει αρχαίο θέατρο, έχει αρχαίο θέατρο, έχει πολιτιστικό προϊόν καλό. Ναι, βέβαια. Γιατί δεν έχει και θέατρο καλό? Η σύγκριση Λάρισσας με Βόλου είναι νύχτα με την ημέρα. Επιτρέψτε μου να πω έναντι της Λάρισσας, ο Βόλος έχει 100 πιο τρανταχτά σημεία προτεραιότητας. Πώς θα το κάνουμε δηλαδή? Ομορφιά, συνδυάζει βουνό με θάλασσα, πολλά πράγματα. Την Αργό, τον Κένταβρο. Πανάκι μανάκι, πανάκι μανάκι, πανάκι να βουλώσουνε τα λούκια μανάκι. Πανάκι μανάκι, πανάκι μανάκι, κουράγιο και τελειώνουν τα παλούκια μανάκι.